πολύ. Ποια είναι η τρέχουσα θέση σας και λίγο αν μπορείτε να πείτε και στα παιδιά τα οποία σπουδάζουν τώρα, στους νέους φοιτητές μας, αν θεωρείτε ότι σας προετοίμασε η εκπαίδευσή σας και αν μπορείτε να μοιραστείτε ίσως κάποια εμπειρία από τα χρόνια σας στο πανεπιστήμιο, η οποία σας βοήθησε να πάτε εκεί που πήγατε τώρα. Επηρεάστε την επιλογή σας. Εγώ είμαι η Αλεξάνδρα Διαμαντοπούλου, ήμουνα στη δεύτερη φουρνιά του ΔΕΤ, δηλαδή τη Βάσο και τον Μανώλη ήμασταν συμφοιτητές. Και εργάζομαι στη ΔΕΗ στο κομμάτι της τιμολογιακής πολιτικής. Όπως καταλαβαίνετε, τα τελευταία 2 χρόνια υπήρξαν λίγο rocking για μας, γιατί με όλη αυτή την κρίση στην ενεργειακή αγορά ήταν μια αρκετά απαιτητική περίοδος. Το τμήμα, η επαγγελματική μου πορεία είναι συστηματικά στον κλάδο της ενέργειας και κάποιος θα έλεγε ότι δεν υπήρχε κάποια συνάφεια, γιατί η αλήθεια είναι ότι πιο πολύ είναι το ποσοτικό κομμάτι της κατεύθυνσης που είχα εγώ επιλέξει τότε, που έχει τη σχετική συνάφεια. Ωστόσο, εμένα η ιδέα μου αυτή μου προέκυψε μέσα από την πρακτική άσκηση. Εγώ έκανα πρακτική τότε στον Τιτάνα, στην οικονομική διεύθυνση, καμία σχέση, στο λογιστήριο, να το πω έτσι πιο πρακτικά. Και τότε ήταν η περίοδος που εξετάζανε την... είχε μπει το σχήμα ανταλλαγής ρήπων διοξιδίου του άνθρακα και θέλανε να δουν ποια θα είναι η λογιστική αποτύπωση και με φώναξε ο διευθυντής. Για να μην κάθομαι, να κάνω κάτι πιο περίεργο, μου λέει ψάξε δες τι κάνουν οι άλλες εταιρείες στο εξωτερικό σε σχέση με τη λογιστική αποτύπωση. Και έτσι ψάχνοντας για το carbon trading, όλο αυτό, άρχισα λίγο να με ενδιαφέρει αυτό το κομμάτι. Και ήταν τότε, κάναμε το μάθημα της επιχειρηματικότητας το τελευταίο έτος. Ήταν Παρασκευή απόγευμα, ήταν χειρότερη ώρα, πήγαιναμε όλοι για κοπάνα, το λέω πολύ ανοιχτά. Και πρακτική τότε. Είχαμε και πρακτική, ναι, γι' αυτό. Και κάναμε το business plan για ένα αιωλικό πάρκο. Και κάπως έτσι εγώ ξεκίνησα να ανακαλύπτω έναν κόσμο που τότε στην Ελλάδα δεν υπήρχε. Ήταν μονοπωλιακή αγορά, τότε είχε ξεκινήσει λίγο κάτι να γίνεται. Και ασχολήθηκα μετέπειτα γι' αυτό, με αυτό. Αυτό σαν έτσι... Οπότε η πρακτική είναι κάτι χρήσιμο, γιατί καταρχήν βλέπεις πολύ καλά τη δουλειά στην πράξη, πώς είναι η εργασιακή ρουτίνα, το να έχεις ένα πρόγραμμα, δηλαδή, είναι οι οργανισμοί όλοι πάρα πολύ μεγάλοι στις οποίες γίνονται οι πρακτικές και αυτό βοηθάει και για ένα ambition που μπορεί να έχει κάποιος φοιτητής να ενταχθεί στο προσωπικό ενός μεγάλου οργανισμού, αλλά και γιατί στο διατάφτατη είναι η δουλειά. Αυτό από μένα. Δεν ξέρω αν η Έλενα... Ευχαριστούμε, Αλεξάνδρα. Έλενα, η δική σου ιστορία. Κάτσε να σκεφτώ κάτι άλλο να πω τότε. Όχι. Είναι πολύ διαφορετική η δική μου εμπειρία. Εγώ είμαι η Έλενα Χαϊλαζοπούλου. Είμαι συνιδρύτρια της Convert Group, που είναι μια εταιρεία τεχνολογίας. Θα σας πω λίγα πράγματα για αυτή. Και έχω το ρόλο του Chief Product Officer, που σημαίνει ότι είμαι υπεύθυνη για όλο το προϊόν μας. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει με την σχολή, που φέτος εγώ κλείνω 15 χρόνια αποφοίτησης, επί της ουσίας, εγώ πήρα μία πορεία που είναι πιο κοντά στην επιχειρηματικότητα. Οπότε, πάντα μου άρεσαν όλα τα μαθήματα τα οποία ήταν ανοιχτού τύπου, αλλά μπορούσαν να βάλουν στο τραπέζι και τη λογική και τον προγραμματισμό και την έννοια του business plan και να μπορώ να βρω λύσεις. Για μένα καθοριστικό ήταν η ενασχόλησή μου με το εργαστήριο ηλεκτρονικού εμπορίου, το Eltran, όπου πρακτικά εκεί έτσι γνώρισα και τον Παναγιώτη Κιζερλή, που είμαστε τώρα οι founders αυτής της εταιρείας. Και ήταν καθοριστική αυτή η στιγμή, γιατί μου έδωσε ένα παράθυρο στο αυτό που δεν ήξερα ακριβώς τι είναι ότι θέλω να κάνω, πώς θα μπορούσε να μοιάζει. Βέβαια, εξίσου σημαντική ήταν και η ενασχόλησή μου με τη μονάδα καινοτομίας, όπου είχα κερδίσει και ένα διαγωνισμό, δηλαδή ήμουν λίγο ζουζούνη στο θέλω να κάνω κάτι δικό μου. Είχα κάνει μια καταπληκτική αποτυχημένη ιδέα τότε, που την κάναμε εταιρεία, πολύ πριν δηλαδή την Convert Group. Και τι κάνουμε τώρα, για να το συνδέσω μετά ίσως και με λίγες ακόμα ερωτήσεις. Εμείς ασχολούμαστε με το να έχουμε ένα προϊόν, ένα software as a service, το οποίο βοηθάει τα brands, πολλούς από τους χορηγούς εδώ τώρα που είναι, να καταλαβαίνουν ποια είναι η πορεία τους στο ηλεκτρονικό
σημείο πώλησης και στο φυσικό, δηλαδή στα σούπερ μάρκετ, στα φαρμακεία, μέσα από δεδομένα. Η δική μου δουλειά, λοιπόν, σαν Chief Product Officer, είναι να έχω την ομάδα η οποία σκέφτεται πώς μπορεί τις πωλήσεις να τις μεταφράσω σε αυτό που έλεγε ο κύριος Δουκίδης, που δεν είναι απλά ένα νούμερο, αλλά είναι ένα insight. Οπότε, ο τρόπος σκέψης που απέκτησα μέσα από τη σχολή, για μένα ήταν καθοριστικό στο να μπορώ να κάνω αυτή τη δουλειά που κάπως κούμπωσε με αυτό που ήθελα να κάνω. Και να σας πω ότι βέβαια στην Convert Group έχουμε κάθε φορά φοιτητές από το ΔΕΤ που κάνουν την πρακτική τους, αλλά αυτό που μπορεί να μην φαντάζεστε είναι ότι έχουμε και στο Product και στο Engineering, όλοι από το ΔΕΤ, και στα Operations και στο Customer Success και στο Marketing και στο Sales. Είναι τεράστια η βεντάλια του skill set που μπορεί κανείς να κυνηγήσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Έλενα. Άρα, ουσιαστικά είπατε δύο διαφορετικά πράγματα. Είπατε τις δύο όψεις του ΔΕΤ. Το ένα είναι η πρακτική άσκηση, επαφή με τον κόσμο των επιχειρήσεων, των μεγάλων επιχειρήσεων και όλη η εμπειρία που παίρνετε από εκεί. Και το άλλο είναι η επιχειρηματική νοοτροπία του τμήματος, που ναι, αυτό είναι που έχει. Τότε με βοηθάτε λίγο να πάω στην επόμενη ερώτηση. Αυτά από την εκπαίδευση, από την πρακτική. Στο ΔΕΤ όμως κάνατε και άλλα εκτός του προγράμματος σπουδών. Από το πρόγραμμα σπουδών όλες αυτές οι γνώσεις και οι εμπειρίες εκτός του προγράμματος σπουδών. Αυτό σας βοήθησε, σας έδωσε ικανότητες που στη συνέχεια τις χρησιμοποιήσατε στην... το ΔΕΤ ως τμήμα σας προωθεί, διαγωνισμούς αντιλαμβάνομαι ότι κατεβήκατε, να φύγετε Εράσμους, να ασχοληθείτε με το ΕΣΕΚ, να ασχοληθείτε με τη διοργάνωση του Φοιτητικού Συνεδρίου, με τη διοργάνωση του TEDx. Υπάρχουν ένα πλήθος δραστηριότητες στις οποίες εμπλέκεστε ως φοιτητές στο τμήμα. Αν το κάνατε αυτό και αν αυτό βρίσκεται ότι σας βοήθησε σε όλο την πορεία των σπουδών σας. Εγώ ουσιαστικά είπα ότι τα δύο πράγματα τα οποία με βοήθησαν περισσότερο ήταν η μονάδα καινοτομίας και το Eltran, το οποίο δεν είναι μέσα στο πρόγραμμα σπουδών, οπότε 100%. Πέρασα και ένα φεγγάρι από την ISEC, αλλά σε εκείνη τη φάση δεν είχα πάρα πολύ χρόνο να ασχοληθώ περαιτέρω. Άρα, ναι, 100% με βοήθησαν. Δεν έκανα Εράσμους και ήταν μια επιλογή που εκείνη τη στιγμή... Έτσι, σκέφτηκα πολύ και το μετάνιωνα μέσα μου, αλλά είχα αρχίσει να δουλεύω και ήμουνα σε μια πορεία που κυνηγούσα πολύ το επαγγελματικό μου κομμάτι, γι' αυτό και δεν το έκανα. Μπορώ να πω όμως με βεβαιότητα ότι επειδή έχω κάνει πάρα πολλές συνεντεύξεις με ανθρώπους που έρχονταν να κάνουν την πρακτική τους, είναι εμφανής η διαφορά ενός ανθρώπου, ενός φοιτητή που έχει όλες αυτές τις έξτρα δραστηριότητες στο interview. Στο interview, δεν λέω στις ικανότητές του, μπορεί να είναι και οι δύο το ίδιο ικανοί. Όμως στο interview και στα peripheral skills τα οποία έχει αναπτύξει, είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Οπότε φαίνεται δηλαδή. Φαίνεται πάρα πολύ. Ναι, και εγώ δεν είχα ασχοληθεί ιδιαίτερα, ούτε Εράσμους έκανα, παρόλο που και εγώ νομίζω τείνω να το μετανιώσω, αν και το κάλυψα με το μεταπτυχιακό στο εξωτερικό, την εμπειρία αυτή του εξωτερικού, ας πούμε, ακαδημαϊκά, πώς είναι το εξωτερικό. Και εγώ ό,τι επιπλέον έκανα, το έκανα στο πλαίσιο κάποιων εργασιών που μπορεί να ήταν over and above του ακαδημαϊκού προγράμματος, είτε με τον κύριο Δουκίδη, με την κυρία Πραγματάρη, κάπως έτσι. Σε βάζει σε μια διαδικασία βασικά να βγεις από το μονοπάτι που... Εντάξει, είναι κοινό για όλους τους φοιτητές, να κάνεις κάτι άλλο και να μετρηθείς κάπως διαφορετικά. Και όντως αυτό που επισημαίνει η Έλενα είναι ότι στις δουλειές έξω υπάρχουν πάρα πολλά skills που δεν μαθαίνονται. Πρέπει να τα βρεις στην πορεία δουλεύοντάς τα. Όλα τα παιδιά που έχουν σήμερα βοηθήσει στη διοργάνωση του συνεδρίου, όλα αυτά τα logistics που έπρεπε να διεκπεραιώσουν, να κάνουν, όλες αυτές τις δουλειές είναι χρήσιμες, γιατί αφενός μπορεί κάποια στιγμή να την κάνουν αυτή τη δουλειά, να χρειαστεί να οργανώσουν κάτι ή να επιβλέψουν κάποιους που θα πρέπει να κάνουν αυτή τη δουλειά. Οπότε, το να ξέρεις στην πράξη ποια είναι τα βήματα,
βοηθάει πάρα πολύ. Οπότε, είτε κερδίζεις γιατί πρέπει να αναπτύξεις κάποια social skill, να μιλήσεις, να έρθεις σε επαφή, να συνεννοηθείς με ανθρώπους, που είναι το βασικότερο και το πιο δύσκολο και το διαπιστώνουμε σε όλα τα levels εργασίας, είτε να ζητήσεις μια προσφορά, να κάνεις ένα negotiation, όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία είναι transferable skills σε όλα τα industries. Ανεξάρτητος είναι τεχνολογία, είναι ενέργεια, είναι ακαδημαϊκός χώρος, είναι πράγματα που είναι παντού χρήσιμα το να κάνεις κάτι που σε διαφοροποιεί και από τον διπλανό, να το πούμε έτσι. Δηλαδή, είναι και ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Ωραία, και τώρα μιλώντας για skills, παρακαμάρωνα τα παιδιά από την Οργανωτική Επιτροπή. Παιδιά, έχει ένα φως εκεί και δεν βλέπω ποιον κοιτάω, γι' αυτό μας βλέπετε λίγο έτσι. Αλλά πραγματικά, μιλώντας για δεξιότητες επικοινωνιακές και όλα αυτά, βλέπουμε τους φοιτητές μας, έτσι, πώς εμφανίζονται. Δεν νομίζω ότι εγώ στην ηλικία τους θα μπορούσα να κάνω κάτι τέτοιο. Εντάξει. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η αλήθεια είναι ότι τώρα θα σας ρωτήσω και κάτι ακόμη, το οποίο τώρα το σκέφτηκα. Επειδή έτυχε και είχα και κάποιες συζητήσεις με κάποιους φοιτητές σχετικές, αν πούμε trade-off σε επίπεδο τμήματος ανάμεσα σε εκπαίδευση και ανάπτυξη δεξιοτήτων, που είναι και τα δύο πάρα πολύ σημαντικά, δεν υπάρχει καμία, σε τι θα δίνατε ένα κλικ παραπάνω? Ή σε τίποτα? Η εκπαίδευση είναι μια εκπαίδευση δεξιοτήτων, δεν είναι? Δηλαδή, το ότι εμένα ήταν χαρακτηριστικό το παράδειγμα, κάναμε τόσες εργασίες. Άλλοι συμφοιτητές σε πολυτεχνία, σε άλλες σχολές δεν κάνανε τίποτα. Εμείς είχαμε το να μάθεις να έχεις ένα deadline, να πρέπει να παρουσιάσεις την εργασία σου. Όλα αυτά που ήταν μέσα στο πλαίσιο το ακαδημαϊκό, ήταν πράγματα τα οποία εγώ στην πρώτη μου δουλειά ήταν λες και δούλευα για πάντα, λες και δεν χρειάστηκε να μου... Όταν μου είπανε έχεις προθεσμία να το κάνεις αυτό μια εβδομάδα, θεώρησα δεδομένο ότι θα υπάρχει μια προθεσμία, γιατί έτσι είχα μάθει 4 χρόνια. Οπότε θα πω ότι υπάρχει ένα πολύ καλό balance σε σχέση με το ακαδημαϊκό, με την επιστήμη ή τις επιστήμες που διδασκόμαστε και με το πώς αυτές τις πλαισιώνεται με κάποιο skill το οποίο είναι soft, δεν είναι γνώση, hard skill. Ναι, θα συμφωνήσω. Τα soft skills προκύπτουν μέσα από τα harder skills, στην προκειμένη περίπτωση, που είναι ο τρόπος που διδάσκεται το μάθημα. Κάτι λίγο σχετικό, δεν είναι ακριβώς αυτό που ρωτάτε. Εγώ βλέπω αρκετούς φοιτητές που έρχονται για την πρακτική τους να είναι μπερδεμένοι ανάμεσα στα πάρα πολλά πράγματα που έχουν μάθει. Γι' αυτό ρώτησα. Ναι, το κατάλαβα ότι από εκεί μπορεί να προκύπτει. Και αυτό που καμιά φορά χρειάζεται είναι κάποιος να τους πει είναι OK που είσαι μπερδεμένος, είναι λογικό να είσαι μπερδεμένος, δοκίμασε την πρακτική. Δεν ξέρω αν εδώ τώρα είστε σε φάση πρακτικής. Είναι απόλυτο OK να είστε μπερδεμένοι. Είναι πάρα πολλά τα διαφορετικά επίπεδα της γνώσης και πολύ διαφορετικές οι δουλειές που μπορείτε να κάνετε. Αλλά αυτό δεν είναι και η ομορφιά του ΔΕΤ. Αναμφίβολα. Και επίσης θα συμφωνήσω μαζί σας ότι είναι και η ανάπτυξη δεξιότητων είναι και ενσωματωμένη και μέσα στα προγράμματα σπουδών, όπως εσείς πολύ ωραία είπατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε κάτι πολύ ωραίο που θυμάστε από τα φοιτητικά σας χρόνια, μια εμπειρία έτσι που σας εντυπωσίασε και κάτι το οποίο δεν θα το ξανακάνατε, κάτι το οποίο έχετε μετανιώσει? Εγώ για σας θα έχω ήδη την απάντηση, αλλά θα σας την πω μετά. Ναι. Τι θα μπορούσατε να έχετε κάνει που δεν κάνατε, το είπατε και δύο. Αναμφίβολα. Το Εράσμους σίγουρα είναι κάτι το οποίο... εγώ γενικά δεν μου αρέσει να μετανιώνω, οπότε δεν θα πω ότι το έχω μετανιώσει. Είναι κάτι που σκέφτηκα τότε στη ζωή και επέλεξα να μην το κάνω. Θεωρώ ότι αυτός είναι ο σωστός δρόμος να πορεύεσαι, να επιλέγεις και να στηρίζεις την απόφασή σου. Σωστά. Πολύ θετικά έχω κρατήσει την στιγμή που παρουσίασα για πρώτη φορά στην μονάδα καινοτομίας. Ήταν πολύ... Ναι, στο διαγωνισμό, γιατί άσχετα με το βραβείο που δεν πήραμε καν το πρώτο, νομίζω το τρίτο πήραμε, για να καταλάβετε, το να βγαίνεις και να μπορείς να πείθεις για κάτι που σκέφτεσαι όταν είσαι ένας άνθρωπος σαν και εμένα που είμαι driven από την καινοτομία εννοώ και την επιχειρηματικότητα,
είναι ένα πάρα πολύ ωραίο συναίσθημα. Αυτό που θα άλλαζα είναι ότι θα προσπαθούσα να κάνω ακόμα περισσότερο networking στη σχολή. Δηλαδή, θα ήθελα να έχω εκμεταλλευτεί πολύ περισσότερες ευκαιρίες που υπάρχουν και υπήρχαν, απλά εγώ δεν τις έβλεπα μάλλον. Δηλαδή, βγαίνοντας από τη σχολή, λέω, όχι, θα μπορούσα να είχα κάνει και αυτό και εκείνο και το άλλο. Και είναι χρόνια που έχεις τη δυνατότητα να το κάνεις αυτό. Μετά δουλεύεις, πας σε έναν άλλο ρυθμό. Ναι, συμφωνώ και εγώ σε αυτό, ότι και εγώ τη σχολή, παρόλο που ήμουν μια τυπική φοιτήτρια, δεν χρώστα, δηλαδή έκανα το καλύτερο που μπορούσα. Ήμουνα διεκπαιρεωτική, δηλαδή άντε να πέρασω το μάθημα, άντε να κάνω την εργασία. Και ενώ, εγώ θα το πω τώρα γιατί το επίπεδο σπουδών που προσφέρει το ΔΕΤ είναι πάρα πολύ ψηλά. Είναι δωρεάν εκπαίδευση. Είναι ίσως η τελευταία φορά στη ζωή σας που θα έχετε πρόσβαση σε δωρεάν εκπαίδευση. Δηλαδή, μετά, για να σας κάνουν μάθημα οι ίδιοι άνθρωποι, θα το χρυσοπληρώσετε. Και αυτό σημαίνει ότι υπάρχει πραγματικά αξία που μπορεί να κάνετε extract από αυτές τις σπουδές. Μην το δείτε ένα μάθημα για μια εξεταστική. Ψάξτε να βρείτε λίγο τι έχετε να κερδίσετε από το κάθε μάθημα, τι έχει να σας προσφέρει εσάς ατομικά στον καθένα. Σε κάποιον μπορεί να είναι μάθημα τεχνολογίας, σε κάποιον να είναι μάθημα επιχειρηματικότητας. Όλοι κάποιο κίνητρο υπάρχει μέσα μας. Νομίζω ότι αυτό θα το έκανα κι εγώ, θα ήμουν λίγο περισσότερο ζουζούνι και λιγότερο στο μονοπάτι αυτό να πάρω το πτυχίο. Θα το έβλεπα πιο αφαιρετικά, να μάθω, για να μάθω, όχι για να πάρω το πτυχίο, κάπως έτσι. Αυτό νομίζω. Μπορεί και να έχει αλλάξει λίγο αυτό τώρα, βέβαια. Ναι, γιατί, μπορεί. Ας πούμε, η κοπέλα που κάνει τώρα πρακτική στην δική μου ομάδα, ως Junior Product Manager, ήρθε και είχε και 3-4 certifications που ήταν σχετικά. Ναι. Μόνη της αποφάσισε ότι είναι καλό να το κάνει. Γι' αυτό λέω για μένα. Εγώ δεν το είδα έτσι, αυτό θα άλλαζα. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άρα πιο πολλά πράγματα λέμε, να ασχοληθούν και με πιο πολλά πράγματα. Άρα πάμε να δώσουμε αυτή είναι η μία συμβουλή. Να δώσουμε και κάποια συμβουλή στα παιδιά που είναι σήμερα εδώ και μας ακούνε, στους φοιτητές μας, στους τελειοφύτους μας, σε όλους. Τι θα τους συμβουλεύατε να κάνετε, πέραν αυτού, αν κάτι που θα μπορούσαν να αξιοποιήσουν περαιτέρω, ξέρω, να μπουν σε κάποια εργαστήρια, να συνεργαστούν με ανθρώπους μες στο τμήμα, κάτι τέτοιο. Ναι, νομίζω ότι αυτή η εξωστρέφεια, είτε είναι ως προς ένα εργαστήριο, είτε είναι να πάνε να ζητήσουν, να κάνουν πρακτική, ξέρω εγώ, σε μια εταιρεία που δεν είναι μες στη λίστα και θέλουν να πάνε σε αυτή την εταιρεία γιατί είναι το όνειρό τους, δεν ξέρω. Να το τολμούν. Είναι πραγματικά η καλύτερη στιγμή για να τολμήσουν κάτι, γιατί δεν υπάρχει κάποιο... Δηλαδή, και να μην πετύχει κάτι, so what, δεν έγινε κάτι, δεν υπάρχει κάποια επίπτωση πρακτική. Και όπως πολύ καλά είπε η Έλληνα, μετά μπαίνει σε ένα τρυπάκι, δουλειές, χρόνοι, αλλάζει εντελώς. Τώρα υπάρχει αυτή η ελαστικότητα που χρειάζεται για να παίρνεις και λίγο τα πράγματα λίγο πιο... εντάξει, και να μην πετύχει, δεν έγινε κάτι. Οπότε, ναι, μια εξωστρέφεια που είναι δύσκολο αν δεν το έχεις στο χαρακτήρα σου, να την έχουν και να αποζητούν και το networking, δεν είναι κακό. Είναι κάτι που πρέπει να γίνεται. Να μπαίνουν σε εργαστήρια ή σε μια έξτρα εργασία, σε ένα κάλεσμα κάποιου καθηγητή για... κάποιος κάνει μια έρευνα και ψάχνει εθελοντές. Τέτοια πράγματα είναι ευκαιρίες. Δηλαδή, από πού θα σου προκύψει η επιφύτηση, να το πω, ότι κάτι σου αρέσει, μπορεί να έρθει από εκεί που δεν το περιμένεις. Οπότε θα έλεγα ότι να λένε ναι σε όλες αυτές τις εμπειρίες, γιατί μόνο έτσι θα δοκιμάσουν και τι τους αρέσει και θα το βρουν και τι δεν τους αρέσει και θα το απορρίψουν και θα ξέρουν ότι το απέρριψα και πάω παρακάτω γιατί το έχω απορρίψει. Εγώ, για να μην αναφέρω τώρα όλα όσα έχω ήδη πει που είναι στην ίδια κατεύθυνση, και επειδή πολλοί μπορεί να σκέφτεστε, καλά λες και δεν κάνουμε 100 εργασίες ίδια, κάνουμε και εργαστήρια τώρα και άσε μας. Το ακούω. Θα πω ότι μπορείτε να δείτε την κάθε εργασία σας σαν να χτίζετε το πορτφόλιό σας. Δηλαδή,
Να κάνετε κάτι για το οποίο είστε περήφανοι για το αποτέλεσμα και να το φτάνετε σε ένα σημείο στο οποίο σε μια μελλοντική συνέντευξη που θα πάτε, θα πείτε «Α, ναι, στα πλαίσια αυτής της εργασίας έκανα αυτή την ανάλυση και μάλιστα μου δόθηκε ευκαιρία να κάνω και αυτό και εκεί κατάλαβα εκείνο και το χειρίστηκα έτσι και είμαι πολύ περήφανος για τον τρόπο που το αντιμετώπισα». Αυτό είναι μία εμπειρία. Αν αποκτήσετε αυτή τη γραμμή παραγράφου για κάθε μία από τις εμπειρίες που δημιουργείτε στη σχολή, πιστέψτε με, θα είστε έτοιμοι για δουλειά. Να δώσουμε το λόγο, μήπως κάποιοι από τους φοιτητές μας θα θέλαν κάτι να ρωτήσουν τις αποφύτους μας. Δεν βλέπουμε κάτι. Βλέπουμε κάτι. Όχι. Εντάξει, τότε, Αλεξάνδρα, Έλενα, Αλεξάνδρα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν μεγάλη χαρά μας που ήσασταν εδώ σήμερα και ευχόμαστε πάντα να σας βλέπουμε και πάντα να προχωράτε μπροστά και με χαρά σε ό,τι κάνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ερώτηση. Ακούμε ότι έχουμε ένα πτυχίο αρκετά ισχυρό στην αγορά εργασίας. Άμα εσείς με το που βγήκατε στην αγορά εργασίας είδατε αυτή τη διαφορά που ακούμε τόσο καιρό. Δηλαδή, άμα είχατε κάποια πλεονεκτική θέση. Εγώ θα σου πω ότι τελειώνοντας την πρακτική στον Τιτάνα μου ζήτησα να συνεχίσω γιατί κατευθείαν. Δεν συνέχισα γιατί δεν με ενδιαφέρει το αντικείμενο και σταμάτησα, δούλεψα ένα μήνα έξτρα το καλοκαίρι. Σταμάτησα 31 Ιουλίου, 1η Αυγούστου είχα δουλειά. Οπότε για μένα είναι no-brainer αυτό. Θα είστε πολύ καλά. Ναι, δεν τίθεται καν θέμα αμφιβολίας στο συγκεκριμένο ζήτημα. Εμείς το 95% των ανθρώπων που έχουν κάνει πρακτική τους έχουμε κρατήσει, προφανώς απευθείας. Το 1/3 μπορεί... Ναι, μην πω και τα 2/5 της εταιρείας μας είναι απόφοιτη του ΔΕΤ μέσα από αυτή τη διαδικασία. Και το βλέπω και από τους αποφύτους που έρχονται για πρακτική, που τους μιλάω Δευτέρα και Πέμπτη έχουν κλείσει. Δεν το συζητώ, ναι. Επίσης, παιδιά, κυκλοφόρησε και ένα βίντεο, δεν ξέρω αν το είδατε, στο Πανεπιστήμιο. Φέτος είναι στα 3 πρώτα τμήματα, δηλαδή αν ρωτήσεις εμπειρογνώμονες ποια τμήματα έχουν την καλύτερη επαγγελματική απασχόληση, σου λένε ΔΕΤ, σου λένε κτηνιατρική και σου λένε και ηλεκτρολόγους μηχανικούς αυτή τη στιγμή, για φέτος. Την ιατρική. Ναι, την ιατρική, το οποίο είναι σωστό, έτσι. Και όλες αυτές οι νέες επιχειρηματικές δράσεις στον χώρο των... Παρέα με την κτηνιατρική, βέβαια, πάνε και όλα αυτά που είναι για την περιποίηση σκύλων. Αυτά, ναι. Με αυτά πάνε όλα μαζί, τα οποία έχουν και πολύ μεγάλη πεδίο δόξη λαμπρό στην επιχειρηματικότητα. Έχουμε άλλες ερωτήσεις? Παιδιά, βοηθήστε με, γιατί δεν βλέπω. Ναι, το ξαναλέω. το λέω. Όχι. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση προς τους αποφύτους, σχετικές με τη συζήτηση? Όχι, είμαστε εντάξει, μας καλύψατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.